Alan Watts. Έχουμε αξιοθρήνητα, μονοδιάστατα μυαλά σε ένα άπειρο, πολυδιάστατο σύμπαν. Απομαγνητοφώνηση, μετάφραση, Κωνσταντίνος Σύρμος. Τι είναι το τόσο διαφορετικό μεταξύ της ατμόσφαιρας του κόσμου, της φύσης και της ατμόσφαιρας του κόσμου του ανθρώπου? Γιατί η διαφορά υπάρχει. Όπως η διαφορά ανάμεσα στα καλλιτεχνικά στυλ. Για παράδειγμα, κανένας δεν συγχαίει έναν πίνακα του Λεωνάρντο με έναν πίνακα του Πικάσο ή την μουσική του Μπαχ με την μουσική του Σωστακόβιτς. Με τον ίδιο τρόπο μοιάζει να υπάρχει μια πλήρης διαφορά στυλ μεταξύ των πραγμάτων που κάνουν τα ανθρώπινα όντα και των πραγμάτων που κάνει η φύση. Ακόμη κι αν οι άνθρωποι είναι μέρος της φύσης. Από την μία, η φύση είναι κυματοειδή και εν κινήσει. Από τα περιγράμματα των λόφων, τα σχήματα των δέντρων, τον τρόπο που ο άνεμος χτενίζει το γρασίδι, τα σύννεφα, τις διαδρομές των ρυακιών, όλα κυματιστά. Και για κάποιο λόγο βρίσκουμε πολύ δύσκολο να παρακολουθήσουμε κάθε τι κυματοειδές. Λένε στους ανθρώπους, μείνε ακίνητος για να σε προσέξω. Μείνε ακίνητος, σε τραβά η κάμερα. Επίσης λέμε, ας βάλουμε σε τάξη τα πράγματα. Ας βάλουμε σε μια σειρά τα γεγονότα, τη ζωή μας. Και με κάποιο τρόπο, έτσι νομίζουμε ότι καταλαβαίνουμε τα πράγματα. Όταν τα έχουμε μεταφράσει με όρους ευθείων γραμμών και τετραγώνων. Αλλά αυτό δεν ταιριάζει με την φύση. Όπου έχουν βρεθεί τα ανθρώπινα όντα και έκαναν τα δικά τους, θα βρείτε παράλληλες γραμμές, οικοδομικά τετράγωνα, σπίτια, κουτιά. Φαίνεται ότι ο άνθρωπος έχει ένα πολύ απλό είδος μυαλού και όλη αυτή η μη ευθεία της φύσης του μοιάζει πολύ περίπλοκη. Δεν πιστεύω πως υπάρχει κάτι περίπλοκο, γιατί τελικά είναι πολύ απλό. Ας πούμε το να σηκώσετε κάτι ή να ανοιγοκλείσετε την παλάμη σας είναι πολύ απλό γιατί δεν χρειάζεται να το σκεφτείτε. Τα πράγματα γίνονται περίπλοκα μόνο όταν τα σκεφτούμε και αυτό γιατί προσπαθούμε να τα μεταφράσουμε σε μια μορφή ζωής η οποία είναι πολύ απλούστερη και σκληρή σε σχέση με τις μορφές ζωής που συζητάμε. Ένα τρίγωνο είναι πολύ πιο απλό και σκληρό από ένα βουνό. Ακόμη και αν μπορεί να αναπαριστούμε ένα βουνό με ένα τρίγωνο. Τα ανθρώπινα όντα είναι κυματοειδή όσο και η φύση. Το μυαλό μας είναι ένα ανεύθυο κυματοειδές χαλί και γι' αυτό είναι το κομμάτι μας που λιγότερο κατανοούμε. Φοβάμαι ότι εν μέρη το πρόβλημα οφείλεται στον κύριο Ευκλήδη που εφήβρε την γεωμετρία, γιατί δεν μέτρησε την γη. Μέτρησε και μας έδωσε ιδέες για τις απλές μορφές που αντιλαμβανόταν. Ίσως πρέπει να συμπεράνουμε ότι είχε μάλλον εξασθενημένη νοημοσύνη, επειδή όταν βρίσκομαι ανάμεσα σε δέντρα, λόφους, στο φυσικό τοπίο, αισθάνομαι σαν να είμαι στη μέση ενός καταπληκτικού εγκεφάλου. Με άλλα λόγια, ο εγκέφαλος είναι ένα δίκτυο διασυνδεδεμένων νευρώνων και κάθε ένας από αυτούς τους νευρώνες έχει μια αρκετά απλή λειτουργία. Είτε πυροδοτείται είτε δεν πυροδοτείται. Λειτουργεί σαν διακόπτης, ανοιχτό, κλειστό. Αλλά αυτά που ονομάζουμε πράγματα,
τα φυτά, τα πουλιά, τα δέντρα είναι πολύ πιο πολύπλοκα από τον νευρώνα και υπάρχουν δισεκατομμύρια από αυτά και όλα ζουν μαζί σε ένα δίκτυο. Ακριβώς όπως υπάρχει μια αλληλεξάρτηση των λουλουδιών και των μελισσών. Και όπου δεν υπάρχουν λουλούδια, δεν υπάρχουν μέλισσες και αντιστρόφως. Είναι ουσιαστικά μέρη του ίδιου οργανισμού. Έτσι, με τον ίδιο τρόπο, όλα στη φύση εξαρτώνται από όλα στην φύση. Είναι διασυνδεδεμένα. Τα τόσα πολλά μοτίβα των διασυνδέσεων είναι κλειδωμένα όλα σε μια ολότητα, που είναι ωστόσο πολύ περίπλοκη για την καταλάβουμε με απλούς τρόπους. Αλλά είμαι μέρος όλου αυτού του όλου του φυσικού κόσμου. Είμαι μέρος σαν ένα από τα κύτταρα σε αυτόν τον τεράστιο εγκέφαλο, τον οποίο δεν μπορώ να κατανοήσω. Γιατί ένα μικρό κομμάτι δεν μπορεί να κατανοήσει το σύνολο και ταυτόχρονα δεν νιώθω αυτό που πολλοί άνθρωποι φαίνεται ότι νιώθουν. Να είμαι ξένος σε αυτόν τον κόσμο. Είναι οι αισθητικές μορφές του που με κάποιο τρόπο με ελκύουν περισσότερο από τις αισθητικές μορφές που παράγουν οι άνθρωποι. Αισθάνομαι μέσα στον φυσικό κόσμο όπως ένα λουλούδι στο λιβάδι και είναι το όλο λιβάδι αυτό που ανθίζει. Γιατί το λουλούδι θα μπορούσε να υπάρξει μόνο στο συγκεκριμένο μέρος, στο ιδιαίτερο περιβάλλον που έχει το λιβάδι. Βρίσκουμε λουλούδια σε περιβάλλοντα που μπορούν να τα στηρίξουν. Με την ίδια διαδικασία βρίσκεις ανθρώπους μόνο σε έναν πλανήτη με αυτού του είδους την ατμόσφαιρα, με αυτού του είδους την θερμοκρασία, που την παρέχει ένα βολικά γειτονικό αστέρι, ο ήλιος. Έτσι λοιπόν, όπως το λουλούδι είναι μία ανθοφορία του λιβαδιού, νιώθω τον εαυτό μου σαν ένα άτομο στην ανθρωποφορία των λαών του όλου σύμπαντος. Λέω ότι μοιάζω σαν όλα τα άλλα. Είμαι στο κέντρο ενός στροβίλου, στον οποίο ολόκληρη η ενέργεια του σύμπαντος συνειδητοποιεί την ύπαρξή της. Ζωντανεύει. Ένα είδος ανοίγματος, μέσω του οποίου ολόκληρο το σύμπαν αποκτά την συναίσθηση του εαυτού του. Με άλλα λόγια, πηγαίνω μαζί του ως το κέντρο μιας περιφέρειας.